Ξενάκης, Γιώργος Κοτσιλιάνος, Παναγιώτης Μούρτιος και Νίκος Ζουπάνης. Για την απονομή καλείται η κυρία Παναγιώτα Τουρσούγκα. Δεύτερη θέση λοιπόν για τα αγόρια με τα μπλε, τα εθνικά μας χρώματα, Πάνο Μούρτζιο, Νίκο Ζουπάνη, Γιώργο Κοτσιλιάνο και Μάνα Ξενάκη από την Ελλάδα. Και τώρα κυρίες και κύριοι, πρώτη θέση για χρυσό μετάλλιο στο υπηρετικό προολυμπιακό κύπελλο 2010. First place and gold medal in the Continental Cup. Η νικήτρια ομάδα του αγώνα παρακολουθήσαμε μόλις. Εστονία! Ρίβο Βέση, Κάρον Γιάννη, Κάρεν Γκάις και Κρίστιαν Γκάις. Τα μετάλλια και τα κύπελα των νικητών θα απονείμει η κυρία Γιώση Παρούπιτς και ο κύριος Αγγιλέας Μαυρομάτης. Πρώτη θέση λοιπόν και χρυσό μετάλλιο, gold medal Εστόνια. Και σε αυτό το σημείο παρακαλούμε ετοιμαστεί.